Τα λαβεριά και μαχαιριά λένε δεν τα βλέπω καν. WhatsApp fam λένε στο χούντα αλλά δεν βγαίνουν man to man. Όταν σκάει μες στα μαύρα λένε τον αλυταρά. Από που μπορεί τα παίρνει λέει θέλει πιο πολλά. Επειδή νιώθεις μόνος τους τοξικούς κράτησε μακριά. Το δηλητήριο δεν πίνεις όσο και να δίψας. Ο φόβος σε κρατάει prisoner, με ελπίδα θα ελευθερωθείς. Ο χρόνος περνά γραφτό κοντέρ μέχρι το τέλος να έρθει. Μα ό,τι αρχίζει συνεχίζει. Γλώσσα κόκαλα δεν έχει, όμως κόκαλα τσακίζει. Ας τα πολλά, ξέρω τι θες, ο κρότος τη νύχτα φωτίζει. Παίζεις με υπεκφυγές, το δίνω όλο και γεμίζει. Στάλα στάλα ξεχυλίζει. Το νου σου το δρόμο του δρόμου, αν επιλέξεις να ασχοληθείς. Άμα το πάρεις επόμους, εδώ 10 μήνες δεν θα απολυθείς. Να μην πουληθείς, τους μπλε άμα δεις ποτέ να μην κρυφτείς. Τρώγαν τραμπούκα στα νιάτα τους απ' τις 8 μέχρι τις 3. Αφήσε το και έλα να δεις, εδώ πως παίζουμε μπάλα. Αξιοπρέπεια και τιμή, μέσα μας μωρή κουφάλα. Μη μου το πες βαρύς, ευθεία θα πας στη διχάλα. Μαύρο και σ' ακολουθεί, σαν τα μαύρα σας τα χαλιά. Τα λαβεριά και μαχαιριά λένε δεν τα βλέπω καν. WhatsApp fam λένε στο χούντα αλλά δεν βγαίνουν man to man. Όταν σκάει μες στα μαύρα λένε τον αλυταρά. Από που μπορεί τα παίρνει λέει θέλει πιο πολλά. Καταλαβαίνω γιατί παραπάνω κοιτάς, μάλλον σου θυμίζω κάτι. Γνωστή σαν φάτσα μα κοίτα ματιά, μέσα λένε κρύβει χάρτη. Δεν γνωρίζουν τα χαζά, φούστος φόρεσα μουσάτι. Στρίψε μου μια τσιγαριά, σε 5 είμαστε φευγάτι. Μπάτσι στην υπηρεσία των πολιτικών, ενάντια των πολιτών. Βάζω τα γρήγορα 3 μηνών. Στον ανακριτή μετράει πειθό. Όσους κι ρωτήσουν το ίδιο θα πω. Λάβετε θέση όλοι πριν ειδών. Δικοί μου μάθανε τον drill. Μα ποιος τρυπάει το μυαλό. Μπροστά μου όλοι μοιάζουν λιλ. Και τρώνε μεγάλα πακέτα. Όσο μοιράζουνε τα kiss. Σπάμε πόρτες και λουκέτα. Εσύ τι θες για αγκαλιές, εγώ την έχω για ξεπέτα. Δεν είμαι αντικοινωνικός, απλά δεν είστε για κουβέντα. Δεν υπακούω σε αυτόν, τη χειραγώγηση έκανε χόμπι. Βγήκα λοιπόν να τα πω, σε θέλουν στο σπίτι να βγαίνεις σαν ζόμπι. Κανένα δεν λέω χαζό, μα στο μυαλό υπερτερώ. Δεν δέχομαι ούτε μια λέξη από ένα χουντικό. Τα λαβεριά και μαχαιριά λένε δεν τα βλέπω καν. WhatsApp fam λένε στο χούντα αλλά δεν βγαίνουν man to man. Όταν σκάει μες στα μαύρα λένε τον αλυταρά. Από που μπορεί τα παίρνει λέει θέλει πιο πολλά. Τα λαβεριά και μαχαιριά λένε δεν τα βλέπω καν. WhatsApp fam λένε στο χούντα αλλά δεν βγαίνουν man to man. Όταν σκάει μες στα μαύρα λένε τον αλυταρά. Από που μπορεί τα παίρνει λέει θέλει πιο πολλά. Λίγο